Botox, όσα πρέπει να ξέρεις. Χαλαρώνει τους μυς του προσώπου, λιένει τις ρητίδες για να έχουμε πιο ξεκούραστη και νεανική όψη. Δημοφιλή σημεία, το μέτωπο, το μεσόφριο, γύρω από τα μάτια, τα bunny lines στη βάση της μύτης και άλλες εφαρμογές στο άνω χείλος, στις γωνίες των χιλιών, στο πηγούνι, στη γνάθο, στο λαιμό. Τι είναι το Nefertiti Lift? Βελτιώνει το κάτω μέρος του προσώπου, τη γνάθο και το λαιμό με τη χρήση του Botox. Επιπλέον χρήσεις, οι μικρανίες, βλεφαρόσπασμος, η περιδροσία στις μασχάλες, στα χέρια και τα πέλματα. Στις γυναίκες γίνεται κανονική εφαρμογή, στους άντρες πιο συντηρητική εφαρμογή, ώστε να παραμείνει μια ελάχιστη κινητικότητα, αλλά με περισσότερες μονάδες λόγω του μεγαλύτερου μετώπου. Συνδυάζεται απολύτως με το ιαλουρονικό για ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, το λεγόμενο liquid facelift,